Λοιπόν, συνεχίζουμε από εδώ πέρα που είχαμε μείνει. Ωραία. Να κάνω μια βουτιά. Ω, ήταν θαυματικό, εμένα μ' άρεσε. Τι? Ο Κρίστος με κυνηγάει κάποιος. Α, ένα ζόμπι. Ω, yes, αδειά ζόμπι. Κάτσε απ' έξω. Αχ, δεν μπορώ να είμαι έτσι. Είναι πολύ μικροσκοπικό. Πάρ' τη γλάνια μου. Όχι ρε. Πάρ' τη γλάνια μου, ζόμπι. Θες μάχη ρε. Φτάνει. Λοιπόν, ας το κάνουμε βιβλιοθήκη αυτό. Ωραία. Στάνταρ. Yep. Έχω και άλλες 3 βιβλιοθήκες και άλλο ένα chest. Αυτό είναι καλό. Ωραία, έχω ένα ζόμπι στο σπίτι μου. Μπράβο ζόμπι. Τι άλλα achievements έχω να κάνω? Delicious fish. Into the fire. The end. What? Εδώ. Αυτό είναι ωραίο, μ' άρεσε. Ωραία. Α, τώρα που έχω και τσιφτήρι, δεν πάμε, λέω εγώ. Προς κάτω, παιδιά. Ω, παιδιά, μπορεί να χαθεί το σπίτι όμως. Ναι, αυτό σκέφτομαι, ότι άμα χαθεί το σπίτι μου, θα σας δείξω τι θα κάνω. Δεν πειράζει. Πειράζει. Λοιπόν, ας φτιάξω και το helmet μου. Λοιπόν, βάζω μέσα αυτό. Αυτό το θέλω. Αυτό. Λοιπόν, ας βάλω το clean up γίνεται. Δεν ξέρω αν θα γυρίσω στο ίδιο σπίτι. Μείνει ζόμπι. Μόλις πέθανε να μην. Τι άλλο να βάλω ρε παιδιά. Αυτό το βάλω έξω. Αυτό θα το χρειαστώ. Α, αυτό δεν θα χρειαστώ. Λοιπόν, όσα τούβλα πήρα. Ωραία. Και άλλα 5.
Σκότωσα πριν και να με σκοτώσει. Έτοιμος για μάχη. Ωραία, έχουμε και λέμε. Δεν είμαι σίγουρος αν θα γυρίσω στο ίδιο σπίτι. Μπορεί να γυρίσω σε άλλο biome. Άρα, έχουμε και λέμε για να δω πόσο level παίρνει αυτό. Unbreaking. Έχω μπλέξει με το Unbreaking. Πάμε λίγο μέσα στο σπίτι να πάρω κάτι. Αυτά τα 2 diamond και ένα ξυλάκι. Ναι, καλά καταλάβω ότι θα κάνω άλλο ένα enchant. Δεν ξέρω αν γυρίζω. Τι είναι αυτά ρε βιβλιαράκι. Πάλι Unbreaking. Τι σκάτα γίνεται με Unbreaking. Όντω Unbreaking. Πάω να το βάλω μέσα. Λοιπόν 7.30 8-9 η ώρα. Λοιπόν μπαίνω. Έχω φύγει. Τώρα λίγο. Έφυγα. Για να δούμε που θα βγω. Αχα. Wow. Magnificent. Και αν πάω πίσω πάλι θα με βάλει. Ας με βγάλει στο σπίτι μου το ίδιο. Ω ναι, αντιά. Πάμε. We need to go deeper. Πάμε deeper. Ωραία. Πού με βλέπουνε? Θα με σκοτώνανε πάρα λίγο. Πάρα λίγο. Είμαι ένα κινούμενο σπαθί. Σαν ακούω γκάστ. Κάπου ακούω ένα γκάστ. Και κάπου ακούω ένα γκάστ. Λοιπόν, έχω άλλα πόσα δευτερόλεπτα. Λίγα είναι πάντως. Ωραία. Και έχω 30 δευτερόλεπτα. Σκάσε. Έχω. Ωραία. Έχω άλλα 10 δευτερόλεπτα. Και τώρα θα σταματήσει πάλι το βίντεο. Θα ξαναρχίσει. Λοιπόν, σταματάω εδώ. Γεια σας.